Το θέμα με το bullying είναι ότι όταν συμβαίνει στη ζωή σου, δεν ξέρω αν ποτέ το ξεπερνάς. Σας καλωσορίζω όλους στο δεύτερο επεισόδιο Rapcast με τον Guy και σήμερα θα μιλήσουμε για ένα πάρα πολύ σοβαρό θέμα. Σήμερα θα μιλήσουμε για το bullying και επιλέγω να είναι αυτό το πρώτο θέμα που θα μιλήσω γιατί είναι ένα θέμα το οποίο με έχει επηρεάσει πάρα πολύ από το δημοτικό μέχρι και το γυμνάσιο. Και το θέμα με το bullying είναι ότι όταν συμβαίνει στη ζωή σου δεν ξέρω αν ποτέ το ξεπερνάς. Αυτή είναι μια αλήθεια. Θα τα πάρουμε όμως με τη σειρά γιατί το σημερινό επεισόδιο είναι από τα πιο σημαντικά. Και παρατηρώ ότι συνεχίζεται στις μέρες μας και νομίζω ότι θα συνεχιστεί για πάντα, δυστυχώς. Το θέμα είναι ότι γίνεται όλο και χειρότερο. Θα φτάσουμε ως εκεί. Προσωπική μου λοιπόν εμπειρία με το bullying ξεκίνησε στο δημοτικό. Όπως γνωρίζετε, εγώ έχω γεννηθεί στην Αλβανία. Όμως σχολείο πήγα στην Ελλάδα. Από το προνήπιο μέχρι και το τέλος της εκπαίδευσής μου ήμουνα στην Ελλάδα. Όμως πολλοί άνθρωποι δεν ήταν ok με αυτό. Στο δημοτικό λοιπόν είχα μια δασκάλα η οποία χωρίς λόγο με έβγαζε έξω από την τάξη. Δεν το έκανε αυτό συνέχεια, αλλά υπήρχαν πάρα πολλές μέρες που το έκανε. Θυμάμαι χαρακτηριστικά το έκανε επί 2 εβδομάδες σερί. Δηλαδή εγώ 2 εβδομάδες σερί δεν ήμουνα μέσα στην τάξη. Η αλήθεια είναι ότι ποτέ δεν τη ρώτησα γιατί. Ίσως χαμηλής αυτοεκτίμησης, ίσως επειδή ήμουν παιδί. Όπως και να έχει, το πρώτο μου βίωμα τέλος πάντων ήταν από δασκάλα και είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Στο δημοτικό επίσης πέρα από το bullying τέτοιου τύπου βίωσα επίσης και από συμμαθητές μου. Θυμάμαι χαρακτηριστικά ένα παιχνίδι ποδοσφαίρου που η Εθνική Αλβανία είχε νικήσει στην Ελλάδα το 2004, το Σεπτέμβριο, αφότου η Ελλάδα είχε πάρει το Ευρωπαϊκό, ένα μάτς στα Τύρανα και για κάποιο λόγο τα παιδιά, προφανώς επηρεασμένα από τους γονείς τους, γιατί από μόνα τους παιδιά ουσιαστικά δεν μπορούν να μισούν κάποιον, το ξέρουμε πολύ καλά αυτό. Το ξέρουμε ότι οι γονείς ευθύνονται. Πήγα λοιπόν στο σχολείο και για μία εβδομάδα μου λέγανε συνθήματα όπως Αλβανό πεινάει, κατσαρίδα φάει, τέτοιου είδους πραγματάκια, όμορφα. Με κατηγορούσαν ότι είχα έπαρση, ενώ εγώ ούτε καν πανηγύρισα στο σχολείο για να μην προκαλέσω ένταση ουσιαστικά. Δεν με ένοιαζε κιόλας, η αλήθεια είναι αυτή. Όμως τα παιδιά ήταν σε φάση θα πληρώσεις εσύ επειδή η εθνική ομάδα ποδοσφαίρου της χώρας σου νίκησε τη δικιά μας, εσύ θα πληρώσεις. Προφανώς επηρεασμένα, ξαναλέω, από τους γονείς. Αυτό διήρκησε μία εβδομάδα, ευτυχώς όχι παραπάνω. Όπως και να έχει, είναι πράγματα τα οποία τα θυμάμαι πάρα πολύ έντονα. Δηλαδή θυμάμαι χαρακτηριστικά όταν με έβγαζε η δασκάλα έξω, ξέρει πολύ καλά ποια δασκάλα είναι, αν βλέπει το podcast. Να κάθομαι εγώ, πήγαινα στο πρώτο δημοτικό Περιστερίου. Είναι πολύ χαρακτηριστικό γιατί είναι δίπλα από τον Άγιο Αντώνη που έχει και σταθμό μετρό. Και με θυμάμαι χαρακτηριστικά να κάθομαι έτσι και να κουμπάει το κεφάλι μου στο πέτρινο το τοίχο, γιατί έχει ένα πέτρινο τοίχο εκεί πέρα, και να μην καταλαβαίνω και ουσιαστικά να περιμένω υπομονετικά να χτυπήσει το διάλειμμα για να παίξω μπάλα με τα παιδιά. Μετά πήγαμε και στα χειρότερα βέβαια. Μέχρι εκεί ήμασταν μετά πήγαμε στη σωματική βία. Ήταν ένα παιδί το οποίο είχε τέλος πάντων μερικά θεματάκια. Είχε τρομερή ένταση. Ποιος ξέρει τι έβλεπε στο σπίτι. Το οποίο μου ασκούσε σωματική βία. Όμως το παιδί αυτό, δηλαδή αυτό κράτησε μόνο 2 εβδομάδες γιατί τον διώξανε από το σχολείο, γιατί πετούσε πράγματα στους δασκάλους. Γενικά είχε τρομερά θέματα. Είχε πάρα πολύ ένταση μέσα του και τον διώξανε, τον αλλάξανε σχολείο. Οπότε έφυγε. Αυτά όσον αφορά το δημοτικό. Στο γυμνάσιο μετά αυτό δεν σταμάτησε. Συνεχίστηκε. Ο ρατσιστικός εκφοβισμός που δεχόμουνα
ήταν non-stop. Τότε θυμάμαι χαρακτηριστικά είχαμε ένα περιστατικό όπου να υπενθυμίσω τότε η Χρυσή Αυγή δεν ήταν στη Βουλή. Ήταν αυτό βασικά που ήταν πάντα, τέλος πάντων, ήταν ένα μόρφωμα που είχε τη μορφή χουλιγκανισμού και οι ομοειδεάτες τους ουσιαστικά ήταν μαχαιροβγάλτες, φωνιάδες, αλλά ξεκίνησαν σιγά σιγά να επηρεάζουν και παιδιά γυμνασίου και λυκείου. Είχαμε χαρακτηριστικά λοιπόν μια τέτοια έξαρση βίας προς το πρόσωπό μου, γιατί δυστυχώς στην Ελλάδα, όσο και αν παίρνεις ελληνική μόρφωση, για μερικούς ανθρώπους θα είσαι πάντα ο Αλβανός ή ο Σύριος ή ο Πακιστανός ή ο Ρουμάνος ή ο οποιοσδήποτε ή ο Ιρακινός. Δεν θα γίνεις ποτέ στα μάτια τους όμοιος τους. Εκεί λοιπόν είχαμε ένα περιστατικό άγριας μορφής ρατσισμού. Το θυμάμαι πάρα πολύ χαρακτηριστικά γιατί είχαν πετάξει φυλάδια μέσα στο χώρο του γυμνασίου και είχαν επηρεάσει έναν συμμαθητή μου, ο οποίος άρχισε να με βρίζει και να μου λέει «Αλβανέ, θα σε σκοτώσουμε», και άρχισε να βρίζει τελευταίο το μέλη της οικογένειάς μου. Εγώ το μετέφερα αυτό στην οικογένειά μου, η αλήθεια είναι, και δεν τρέπομαι να το πω, δεν τρέπομαι πια για πράγματα που έχω κάνει, έχουν συμβεί, είναι στο παρελθόν. Το άτομο αυτό πήρε αυτό που του άξιζε. Θα το αφήσω εκεί, από ένα μέλος της οικογένειάς μου. Πήρε αυτό που του άξιζε και σταμάτησε την επίθεση αυτή. Πέρα από αυτό, πέρα από τη ρατσιστική βία, είχα γενικά σωματικό εκφοβισμό, δεχόμουνα γενικά χτυπήματα, πολλές φορές λεκτικό. Και πάμε στο μεγαλύτερο μου πρόβλημα. Θα μου πεις, δεν είναι η σωματική βία? Είναι, προφανώς, όλα αυτά είναι σημαντικά. Το μεγαλύτερο μου όμως πρόβλημα που το είχα από το δημοτικό μέχρι και την τρίτη λυκείου, νομίζω μέχρι και όταν πήγα στο ΤΕΙ Αθήνας, νομίζω, δεν είμαι και σίγουρος, είναι το όνομά μου. Κλέβεις. Wow. Εσύ κλέβεις, είσαι κλέφτης. Μη κλέβεις κλέφτη. Ακούγονται αστεία αυτά για μερικούς ανθρώπους. Όμως για μένα δεν είναι. Γιατί εγώ το βίωνα. Εσύ το ακούς και γελάς, αλλά δεν το βιώνεις και δεν ξέρεις πώς είναι. Και δεχόμουν αυτό το bullying και από τους συμμαθητές μου και πάρα πολύ σημαντικό και από τους δασκάλους. Και θέλω να το τονίσουμε αυτό το πράγμα. Οι αγαπητοί μου λοιπόν δάσκαλοι, καθηγητές, ναι, δάσκαλοι και καθηγητές, τι κάνανε? Το επίθετό μου είναι τίτε. Ταφ γιώτα, ταφ έψιλον. Πάρα πολύ απλό. Δεν ήτανε Παπαχριστόπουλος, 3 επίθετα μαζί. Όχι, ήτανε τίτε. Και μάλιστα και γραμμένο. Ήταν γραμμένο μπροστά τους. Όμως όχι. Οι καθηγητές και οι δάσκαλοι επέλεξαν την οδό του bullying. Τι έκαναν λοιπόν? Με φώναζαν τίτα, τίτο, τίτι, τέτι. Μερικοί ήταν και πιο προηγμένοι. Τίτες. Θέλαν να το κάνουν ελληνικό το επίθετο. Τίτευ. Ρώσο. Βούλγαρο. Νομίζω μέχρι εκεί ήτανε. Ναι. Και μετά χώρια από το επίθετο. Κλέβεις. Είχα ζητήσει επανειλημμένα, επειδή είχα θέμα και είχα κόμπλεξ, γιατί μου το είχαν δημιουργήσει. Γιατί δεν γεννήθηκα εγώ με κόμπλεξ. Είχα ζητήσει λοιπόν να με φωνάζετε Νίκο. Και ξέρετε γιατί το ζήτησα αυτό? Γιατί έχω βαφτιστεί. Όταν ήμουνα μικρός, 5 χρονών, βαφτίστηκα στην εκκλησία του Αγίου Αντωνίου και πήρα το όνομα Νίκος. Όμως η ελληνική κυβέρνηση δεν αναγνωρίζει το όνομα Νίκος. Παρόλο που στα χαρτιά της εκκλησίας είναι γραμμένο, έχω αποδεικτικό. Όπως και να έχει, δεν με ενδιαφέρουν εμένα αυτά. Δεν ήθελα λοιπόν να τον αναγνωρίσουν και οι καθηγητές δεν δεχόντουσαν να το πούν. Γιατί φαινόντουσαν πιο cool στους συμμαθητές μου να κοροϊδέψεις ένα παιδί για να γελάσει όλη η αίθουσα, οπότε να φαίνεσαι στα μάτια τους ότι είσαι κάποιος wow, δεν ξέρω. Θα ήθελα πραγματικά να μου το εξηγήσει κάποιος αυτό. Είχα λοιπόν τέτοιου είδους θέματα. Όμως αυτά μπορεί τώρα να μου φαίνονται αστεία, γιατί το μέσα μου δεν έχει καμία σχέση με το μέσα μου τότε, το μέσα μου τώρα. Όμως τότε με επηρέαζε. Τότε
γυρνούσα Παρασκευή στο σπίτι και χαιρόμουνα και δάκρυζα γιατί ήταν Παρασκευή και είχα Σαββατοκύριακο στο σπίτι. Μπορούσα να κάτσω να κάνω ό,τι θέλω, να βλέπω ταινίες, να βλέπω παιδικά. Και την Κυριακή το βράδυ έκλαιγα επειδή θα ξαναγυρνούσα στο σπίτι. Στο σχολείο, συγγνώμη. Αυτά είναι βιώματα που για κάποιον μπορεί να φαίνονται πολύ δεν είναι και κάτι. Είναι. Και δεν είναι απλά κάτι μικρό. Είναι κάτι σημαντικό. Στη δικιά μου περίπτωση ήταν η καταγωγή μου. Ήταν ότι, ξέχασα να το αναφέρω, τσεκάρανε τα ρούχα μου γιατί η μητέρα μου ήταν καθαρίστρια και μερικές φορές της δίνανε κάποια ρούχα που δεν κάνανε πια στα παιδιά τους. Αυτό λέγεται αλληλεγγύη από τις γυναίκες αυτές και τις ευχαριστώ πάρα πολύ. Δίναν δωρεάν ρούχα στη μητέρα μου για να τα φορέσω εγώ, γιατί αυτό λέγεται αλληλεγγύη. Όμως στο μυαλό μερικών παιδιών, στο γυμνάσιό μου, δεν μπορούσαν να χωνέψουν ότι μια καθαρίστρια ότι ο γιος μιας καθαρίστριας μπορεί να φοράει ακριβές μάρκες. Οπότε φτάνω στο συμπέρασμα, επειδή ήμουνα και Αλβανός, ότι οι γονείς σου είναι κλέφτες. Η μητέρα σου έχει κλέψει αυτά τα ρούχα. Φοράς κλεμμένα ρούχα. Τέτοιου είδους πράγματα. Όμορφα πραγματάκια. Εγώ προσωπικά σαν Νίκος αυτά τα έλυσα με έναν τρόπο που δεν το προτείνω. Στους υπόλοιπους τα έλυσα δια της βίας. Όμως δεν έχουν όλοι το κουράγιο να το κάνουν αυτό. Το bullying μπορεί να καταστρέψει ένα παιδί. Ένα παιδί μπορεί να μην επανέλθει ποτέ και μπορεί να μην έχει την τύχη να ζήσει μια ευχάριστη ζωή ή τουλάχιστον όσο ευχάριστη μπορεί να είναι σε σχέση με κάποιον που δεν έχει δεχτεί bullying. Πολλά παιδιά, για να μην δεχτούν bullying, πάνε μαζί με τους μπούλιδες, τους λεγόμενους, αυτούς δηλαδή που ασκούν το bullying, και μπορεί να μην σου ασκούν και οι ίδιοι, αλλά το επικροτούν. Γιατί φοβούνται οι ίδιοι μην το δεχτούν. Σας κάνει συνεργούς αυτό το πράγμα, αν το κάνετε. Το bullying πρέπει να διώκεται ποινικά. Δεν είναι αστείο. Είναι πάρα πολύ σοβαρό. Και η κοινωνία μας έχει φτάσει εκεί που έχει φτάσει, γιατί τα βλέπουμε όλα στην πλάκα. Τα παιδιά μας τώρα στην Ελλάδα κυκλοφορούν με μαχαίρια. 14 χρονών παιδιά κυκλοφορούν με μαχαίρια. Κάνουν εκφοβισμό, ασκούν εκφοβισμό στις μαθητές τους και τα κάνουν live στο TikTok. Τα ξέρετε πολύ καλά τα περιστατικά αυτά. Πολύ καλά τα ξέρετε. Δεν είναι καθόλου αστείο. Τι είδη bullying έχουμε όμως? Γιατί υπάρχουν πολλά διαφορετικά είδη bullying. Έχουμε τον σωματικό. Άμα θέλετε μπορώ να χρησιμοποιήσω τη λέξη εκφοβισμός. Είναι το ίδιο πράγμα. Έχουμε το σωματικό εκφοβισμό, παύλα bullying, που το είχα δεχτεί εγώ εν μέρη. Χτυπήματα, σπροξήματα, φάπες. Κουρεύτηκε ο τάδε. Μαζευόμαστε όλοι μαζί και το χτυπάμε. Τράβηγμα μαλλιών, επειδή μια συμμαθητριά μας έβαλε απουσία σε κάποιον που λείπει. Δεν έκανε κάτι κακό. Ακολούθησε έναν κανόνα. Κάποιοι σκέφτονται διαφορετικά και λέει δεν άσκησε αλληλεγγύη εκείνη τη στιγμή, οπότε εγώ θα τη χτυπήσω. Αυτό όμως είναι bullying. Βάζεις φόβο σε κάποιον άνθρωπο εκείνη τη στιγμή. Γιατί εσύ δεν συμφωνείς μαζί του και τι θα κάνεις? Του τραβάς τα μαλλιά. Τραβάς τα μαλλιά μια συμμαθήτριά σου, ενός συμμαθητή σου, το χτυπάς, του ρίχνεις φάπες. Και το κάνεις επανειλημμένα αυτό. Έχουμε το λεκτικό εκφοβισμό. Αυτό και το έχω δεχτεί. Είναι όλα αυτά που ανέφερα. Είναι μέρη. Είναι παραδείγματα λεκτικού εκφοβισμού. Πάμε τώρα σε κάτι πιο σοβαρό που εγώ δεν το έχω δεχτεί προσωπικά, αλλά είναι είδος. Έχουμε τον εκβιασμό. Και αυτό πώς μπορεί να γίνει? Το έχω δει όμως εγώ αυτό να συμβαίνει μπροστά μου, αλλά δεν μου έχει συμβεί εμένα. Έχουμε τον εκβιασμό της φάσης πόσα λεφτά έχεις? 4 ευρώ. Δώσε μου τα 2, γιατί εγώ δεν έχω να φάω στο διάλειμμα, για να μην σε χτυπήσω. Και τα δίνανε. Και αυτό γινόταν συνέχεια. Και το παιδί, ενώ είχε κάποια χρήματα πάνω του, γιατί καλώς τα είχε, οι γονείς του τα είχαν δώσει, για να φάει και στα 2 διαλύματα, έτρωγε μόνο στο ένα, ή μερικοί σε κανένα, γιατί ό,τι χρήματα είχαν τα δίνανε, με αντάλλαγμα να μην φάνε ξύλο. Ουσιαστικά. Με αντάλλαγμα να μην τους κάνουν ρεζίλι. Ή τους βγάζανε βίντεο στις τουαλέτες να κατουράνε και φαινόταν το μόριό τους και τους ζητούσαν χρήματα για να μην το δείξουν σε όλο το σχολείο. Ναι, υπάρχουν αυτά, δεν είναι... Τι να πω, υπάρχουνε παιδιά, συμβαίνουνε, δυστυχώς, αλλά συμβαίνουνε.
Έχουμε τον κοινωνικό εκφοβισμό. Ούτε αυτό δεν μου έχει συμβεί. Όμως ο κοινωνικός εκφοβισμός, και αυτός τον έχω δει να συμβαίνει, και ο κοινωνικός εκφοβισμός έχει οδηγήσει έναν συνάνθρωπό μας στο να αυτοκτονήσει. Όλοι γνωρίζετε το Γιακουμάκη στην Κρήτη, τι του κάνανε. Όλοι βλέπουμε την τραγική φιγούρα του πατέρα του που έχει χάσει το γιο του. Ο Γιακουμάκης λοιπόν είχε δεχθεί τον κοινωνικό εκφοβισμό. Διαδίδανε φήμες για αυτόν. Πολλές φορές αυτές οι φήμες είναι αναλυθείς, είναι ψέματα, αλλά διαδίδουν φήμες για σένα. Ή σε απομονώνουν, δεν κάθεσαι πια με κανέναν, στα διαλύματα είσαι μόνος σου, γιατί ακόμα και τα παιδιά που θέλουν να κάτσουν μαζί σου πάνε με τους μπούλιδες για να μην δεχτούν και οι ίδιοι την απομόνωση αυτή. Και σε φτάνει αυτό σε ένα σημείο που λες, όταν μεγαλώνεις, αν έχεις τη τύχη να μεγαλώσεις, γιατί πολλοί δεν έχουν παιδιά τη τύχη να μεγαλώσουν, γιατί πολλοί δεν μπορούν να το αντέξουν. Το bullying μπορεί να ασκηθεί σε όλους τους ανθρώπους, ακόμα και στους πολύ δυνατούς ανθρώπους. Αν μαζευτούν 10 μπούλιδες μαζί, ασκούν bullying σε ένα δυνατό. Πολύ πιθανόν ο δυνατός να μην τους δώσει σημασία ή να τσακωθεί μαζί τους για να σταματήσει το bullying, τον εκφοβισμό. Όμως το bullying μπορεί να ασκηθεί και σε έναν πάρα πολύ αδύναμο άνθρωπο. Έναν άνθρωπο που μπορεί να βιώνει ενδοοικογενειακή βία στο σπίτι, ο ίδιος ή σε κάποιο μέλος της οικογένειάς του, και ενώ βλέπει ό,τι βλέπει στο σπίτι, πηγαίνει στο σχολείο, ασκούν εκφοβισμό και σε αυτόν. Το άτομο αυτό πώς μπορεί να ζήσει? Προφανώς μπορεί να ζήσει και θα προτείνω τους τρόπους πιο μετά, αλλά θέλω να το κάνετε εικόνα τι βιώνει το παιδί αυτό. Έχει έρθει στον κόσμο και αυτό που βιώνει είναι τι? Είναι μια κόλαση. Στο σπίτι δεν είναι ένα ασφαλές μέρος για αυτόν. Στο σχολείο δεν είναι ένα ασφαλές μέρος για αυτόν. Πού να πάει αυτό το παιδί? Πού μπορεί να πάει αυτό το παιδί? Για να ζήσει. Θέλει να ζήσει. Πού θα πάει? Πρέπει να τα σκεφτείτε αυτά πριν τα κάνετε στους ανθρώπους αυτούς. Γιατί παίζετε με ζωές, το ξέρετε. Εσείς γελάτε, αλλά παίζετε με ζωές. Έτσι παίζουμε. Στις μέρες μας είναι πάρα πολύ διαδεδομένος ο ηλεκτρονικός εκφοβισμός. Μέσω διαδικτύου, βρισιές, απειλές, μέσω Facebook, μέσω Instagram, μέσω TikTok, μέσω διάφορων ομαδικών συνομιλιών που δημιουργούν ακριβώς το ίδιο αποτέλεσμα. Έχουμε τον εκφοβισμό που έχω δεχτεί εγώ πάρα πολύ έντονα, τον ρατσιστικό εκφοβισμό. Παρατηρώ ότι στις μέρες μας, χαίρομαι γι' αυτό που παρατηρώ, η αλήθεια είναι, γιατί παρατηρώ ότι συγκεκριμένα τα παιδιά από την Αλβανία έχουν μια πιο, μια καλύτερη αντιμετώπιση. Ίσως γιατί η κοινωνία τους έχει αποδεχτεί, ίσως γιατί αναγκάστηκε η κοινωνία να τους αποδεχτεί, γιατί πολλές φορές είναι πλειοψηφία τα παιδιά αλβανικής καταγωγής. Ίσως γιατί τα παιδιά αυτά φτιάξαν ομάδες μεταξύ τους πολύ ισχυρές που δεν μπορούν πια να τους πειράξει κανένας. Και εγώ χαίρομαι για τα παιδιά αυτά, γιατί τα παιδιά αυτά δεν βιώνουν το bullying που βίωσα εγώ, και ενώ έχουμε γεννηθεί στην ίδια χώρα. Οι γονείς μας είναι από την ίδια χώρα. Να σκεφτούμε όμως ότι υπάρχουν και παιδιά από άλλες χώρες, αραβικές ή ευρωπαϊκές ή από οπουδήποτε, δεν με ενδιαφέρει, αφρικανικές, που βιώνουν φυλετικό ρατσισμό, που βιώνουν ρατσισμό λόγω χώρας, τους κολλάνε παρατσούκλια, και τα παιδιά αυτά νιώθουν μόνα τους, γιατί δεν μπορούν να κάνουν αυτό που παιδιά, ας πούμε, από την Αλβανία μπορούν να κάνουν, να φτιάξουν ομάδες. Και επίσης να πω και κάτι, το να γκετοποιείσαι, το να φτιάξει ένα γκέτο, δεν είναι ωραίο για την κοινωνία. Δηλαδή το να έχουμε εμείς στην Αθήνα περιοχές όπου, για παράδειγμα στα Λιώσια έχουμε τσιγκάνους, σε μια άλλη περιοχή έχουμε Αλβανούς, εκεί έχουμε Αφγανούς, δεν είναι ωραίο αυτό. Τα γκέτο δημιουργούν προβλήματα στην κοινωνία και τα άτομα που ανήκουν στο γκέτο συνήθως κολλάνε τόσο πολύ με την ομάδα αυτή που θεωρούν όλους τους υπόλοιπους εχθρούς. Δεν είναι ωραίο να γκετοποιούνται οι άνθρωποι. Πρέπει να είμαστε ενωμένοι και όχι να κάνουμε ομάδες με βάση την εθνικότητα. Απλά το αναφέρω. Και σαν τελευταίο είδος εκφοβισμού είναι ο σεξουαλικός εκφοβισμός. Είναι διαδεδομένο στις μέρες μας, ειδικά αυτό ανήκει πιο πολύ σε αυτή την εποχή, όπου κυκλοφορούν στο διαδίκτυο
βίντεο σεξουαλικού περιεχομένου, είτε ατόμων που είναι γνωστά, με κάποιο τρόπο γνωστά, είτε ατόμων που δεν είναι γνωστά, απλά επειδή η πρώην σχέση τους χώρισε μαζί τους, αυτοί για να πάρουν το αίμα τους πίσω ανεβάζουν ένα βίντεο που τις δείχνουν τις κοπέλες, γιατί συνήθως συμβαίνει σε κοπέλες, συνήθως, μπορεί να συμβεί και σε άντρες, αλλά συνήθως συμβαίνει σε κοπέλες, τις δείχνουν πάνω στην ερωτική πράξη. Να υπενθυμίσω ότι όλα αυτά τα είδη εκφοβισμού διώκονται ποινικά. Ένα πολύ ωραίο παράδειγμα σεξουαλικού εκφοβισμού είναι ενός πρώην μέλους των Ράδιο Αρβίλα. Όλοι ξέρουμε τι συνέβη. Δίνω απλά παραδείγματα για να είναι πιο εύκολο να το καταλάβετε. Αυτά λοιπόν είναι τα είδη. Πάμε τώρα στη στάση των γονιών. Πώς πρέπει οι γονείς να λειτουργήσουν. Είσαι λοιπόν γονιός και βλέπεις ότι το παιδί σου σταματάει να κάθεται μαζί σου. Είναι στεναχωρημένο, κλαίει στο δωμάτιό του. Το ρωτάς τι έχει, δεν θέλει να απαντήσει γιατί νιώθει άσχημα, γιατί νιώθει μειονεκτικά. Αυτό που έχω εγώ να προτείνω στους γονείς είναι ότι δεν πρέπει να σταματήσουν, με ωραίο τρόπο όμως, να συνεχίσουν να δείχνουν στο παιδί τους ότι είμαι εκεί. Ξέρω, μπορεί να έχετε οικονομικά προβλήματα, να έχετε 1.002 στο κεφάλι σας, το παιδί σας όμως είναι πάνω απ' όλα και γι' αυτό το λόγο το φέρατε στον κόσμο. Γιατί πριν κάνουμε ένα παιδί σκεφτόμαστε καλά, είμαστε έτοιμοι. Όταν λοιπόν εσύ έχεις κάνει ένα παιδί, ακόμα και έτοιμος να μην είσαι, θα γίνεις. Αλλιώς να μην τον έφερνες στον κόσμο. Θα γίνεις έτοιμος. Προτείνω λοιπόν στους γονείς, παρόλο που το παιδί σας αρνείται να σας ανοιχτεί, εσείς με ωραίο τρόπο να του λέτε εγώ είμαι εδώ για σένα. Για να νιώθει το παιδί ότι όταν νιώσει έτοιμο, έχει κάπου να νιώσει ασφάλεια. Οι γονείς μου είναι εκεί για μένα. Οπότε όταν εγώ νιώσω εντάξει με το να πω το τι μου κάνουν οι συμμαθητές μου ή οποιοσδήποτε άλλος, ότι τουλάχιστον αυτοί θα μπορούν να με ακούσουν. Νομίζω είναι η πιο υγιή στάση που μπορεί να έχει ένας γονιός. Οι φωνές, επειδή το παιδί σας δεν σας ανοίγεται, δεν βοηθάνε. Η έξτρα πίεση δεν βοηθάει. Το να ασκείτε εσείς bullying στο παιδί σας για 1.002 λόγους δεν βοηθάνε. Προσοχή στους γονείς, γιατί το να γελάτε με προβλήματα που έχουν τα παιδιά σας μπορούν να τα καταστρέψουν τελείως. Τελείως. Επειδή εσείς βρίσκετε κάτι αστείο, δεν σημαίνει ότι θα πρέπει να γελάτε με το παιδί σας. Το παιδί σας πολύ πιθανό να σας έχει πρότυπο. Όταν βλέπει μια καθεστραμμένη οικογένεια, το πρότυπο αυτό καταρρέει μέσα του και πάβει να έχει πρότυπα. Όταν σταματάει να έχει πρότυπα ένα παιδί, τότε πρέπει να ξεκινήσει από το 0. Και ενώ κάποιος μπορεί να ξεκινήσει από το 10, το παιδί σας θα ξεκινήσει από το 0. Γιατί εσείς οι ίδιοι δεν του δώσατε τα εφόδια για να ξεκινήσει από το 10. Του καταστρέψατε τις βάσεις και αυτό πρέπει να χτίσει από το 0. Πολλά παιδιά είναι δυνατά και τα καταφέρουν και χτίζουν από το 0 και φτάνουν στο 100, ενώ άλλοι που ξεκίνησαν από το 10 φτάνουν στο 20 ή φτάνουν στο 0 και χάνουν και αυτά που έχουν. Αλλά η σωστή στάση ενός γονιού θα πρέπει να είναι να έχει ηρεμία, κατανόηση και να έχει πάντα χρόνο για το παιδί του. Πάντα. Επόμενη στάση. Αγαπητοί μου δάσκαλοι, καθηγητές και ό,τι είστε, πληρώνεστε, παίρνετε μισθό, χαμηλό μερικοί από εσάς. Το καταλαβαίνω. Παίρνετε όμως μισθό. Ο ρόλος σας δεν είναι μόνο να διαβάζετε ένα βιβλίο γραμμένο από άλλους και να δίνετε κάποιες έξτρα πληροφορίες και να βάζετε τεστ και να βαθμολογείτε. Ο ρόλος σας είναι και αυτός και ο ρόλος σας, ο πιο σημαντικός ρόλος, είναι να διαπαιδαγωγήσετε χιλιάδες παιδιά που περνάνε από εσάς. Θεωρώ το επάγγελμα του δασκάλου λειτουργήμα. Το θεωρώ το ίδιο με το γιατρό, στο ίδιο επίπεδο. Έχουμε δει πάρα πολλές περιπτώσεις όπου παιδιά παίρνουν τους δασκάλους και τους καθηγητές τους σαν πρότυπα και πορεύονται με αυτά τα πρότυπα και αλλάζει τελείως η ζωή τους. Η ιδεολογία που τους περνάει ο καθηγητής και ο δάσκαλος τους αλλάζει τελείως την ιδεολογία τη δικιά τους και αποκτάνε τελείως διαφορετική ιδεολογία. Σωστή πολλές φορές. Θα πάρω τη σωστή εγώ μόνο. Εσείς λοιπόν
μπορείτε να σταματήσετε το bullying. Οι καθηγητές. Ξέρετε πολύ καλά ότι στα 100 παιδιά, τα 20 μπορεί να είναι πολύ ευαίσθητα. Πολύ. Και να κλαίνε με το παραμικρό. Δεν τα κοροϊδεύουμε αυτά τα παιδιά. Γιατί τα παιδιά αυτά όχι μόνο δεν πρέπει να τα κοροϊδεύουμε, αλλά θέλουν και παραπάνω προσοχή από τους δασκάλους και τους καθηγητές. Γιατί είναι η ευαισθητοποίησή τους που τους κάνει να θέλουν παραπάνω προσοχή. Γιατί συνήθως τα ευαίσθητα παιδιά είναι αυτά που δέχονται το bullying. Εγώ όμως δεν βάζω κουτάκια και χρησιμοποιώ πάντα συνήθως. Δεν συμβαίνει πάντα. Είναι όμως πιο πιθανό να συμβεί σε αυτά τα παιδιά. Γιατί οι μπούλιδες ερεθίζονται με το να βλέπουν τους άλλους να κλαίνε, να κάθονται σε μια γωνιά, γιατί οι ίδιοι στο σπίτι μπορεί να βλέπουν άσχημα περιστατικά και τα περιστατικά αυτά, επειδή δεν μπορούν να δείρουν τον πατέρα τους για παράδειγμα, θα δείρουν ένα συμμαθητή τους για να εκφράσουν, να βγάλουν το θυμό αυτόν με αυτόν τον τρόπο. Εγώ όμως δεν θα εστιάσω στους μπούλιδες οι οποίοι χρειάζονται ψυχιατρική υποστήριξη. Θα εστιάσω όμως στους καθηγητές οι οποίοι θα πρέπει να βρίσκονται εκεί και δεν θα πρέπει να παίζουν με τα κινητά τους στην ώρα του διαλύματος, αλλά στην ώρα του διαλύματος θα πρέπει να κάνουν βόλτες στο προαύλιο και στα πίσω προαύλια, όχι μόνο στα μπροστά που είναι οι πιο πολλοί, και στα πίσω και στις τουαλέτες κάνουν βολτίτσες, γιατί θα σταματήσουν πολλά συμβάντα άμα το κάνουν αυτό. Αγαπητοί μου καθηγητές, μπορείτε να το σταματήσετε όλο αυτό. Και το ξέρετε πολύ καλά ότι μπορείτε να το σταματήσετε. Σταματήστε το. Και οι μπούλιδες, ο δρόμος τους είναι εκτός σχολείου. Όχι με την πρώτη, γιατί άνθρωποι είμαστε και κάνουμε λάθη. Αλλά άμα επαναληφθεί το λάθος, τότε η έξοδος είναι η μόνη λύση. Προφανώς μπορείτε να καλέσετε παιδοψυχολόγους για τα παιδιά αυτά. Και για τα παιδιά που ασκούν bullying και για τα παιδιά που δέχονται bullying. Θα πρέπει οι παιδοψυχολόγοι να έρθουν στο σχολείο για να μπορούν τα παιδιά να μιλήσουν. Άραγε, πόσοι παιδοψυχολόγοι υπάρχουν στα σχολεία? Τι σας λέω τώρα? Πέρα από τους καθηγητές και τους δασκάλους, έχουμε τη στάση των παιδιών. Η στάση των παιδιών που δέχονται bullying. Εδώ είναι πάρα πολύ ευαίσθητο το θέμα και πολύ λεπτή γραμμή, γιατί εγώ δεν μπορώ να πω σε κάποιον που δέχεται το bullying να το πει στους γονείς του. Γιατί ούτε εγώ το είπα. Το είπα μόνο όταν δέχτηκα πολύ σκληρό bullying, σε φάση που τόλμαξε για τη δικιά μου τη ζωή, με τη Χρυσή Αυγή εννοώ, αλλά πέρα από αυτό τα υπόλοιπα δεν τα είπα. Οπότε με τα παιδιά είναι πάρα πολύ λεπτή η γραμμή. Προφανώς το καλύτερο θα είναι να το πείτε στους γονείς σας, να το πείτε στους καθηγητές σας και θα αναφέρω και κάποια τηλέφωνα κάτω από το βίντεο. Μπορούν παιδιά να πάρουν τηλέφωνο και να μιλήσουν. Όμως το θέμα με τα παιδιά είναι ότι τα παιδιά είναι παιδιά και δεν έχουν την ωριμότητα που έχουν οι ενήλικες. Οι γονείς και οι καθηγητές για παράδειγμα. Μπορώ όμως να δώσω μια συμβουλή για τα παιδιά που βλέπουν έναν συμμαθητή τους να βιώνει το bullying. Αγαπητά μου παιδάκια, ξέρω ότι είστε ανώριμα, όμως όταν ένας συμμαθητή μας δέχεται bullying, δεν πάμε με το μέρος αυτόν που το ασκεί, επειδή απλά φοβόμαστε μην το δεχτούμε κι εμείς. Γιατί οι μπούλιδες είναι συνήθως 2-3. Αν μαζευτούμε οι 50, τους πατάμε. Και αυτό είναι γενικά στην κοινωνία. Αν μαζευτούμε οι χιλιάδες, τους πατάμε τους 300. Γενικά αυτό ξεκινάει από μικρή ηλικία. Μην μπαίνεις στην παγίδα ότι ο ένας και οι δύο μπορούν να ελέγξουν τους 100. Μπορείτε να τους πατήσετε κάτω και να μην μπορούν να πάρουν ανάσα. Όχι κυριολεκτικά. Δεν οθώ τα παιδιά στη βία. Απλά δεν πάμε με τους δυνατούς. Δίνουμε χέρι βοηθείας στους αδύναμους και βοηθάμε μια ψυχή. Αυτά σε γενικές γραμμές. Ξέρω ότι ξεχνάω πάρα πολλά πράγματα. Προσπάθησα το θέμα αυτό να το πιάσω από όλες τις πλευρές. Μπορείτε όλοι όσοι είσαστε μέρος, είτε είστε γονείς, είτε καθηγητές, είτε παιδιά, να μπείτε στο stopbullying.gov.gr/help. Εκεί πέρα υπάρχουν πάρα πολλά διαφορετικά τηλέφωνα, είτε για τους καθηγητές, είτε για τους γονείς, είτε για τα παιδιά που μπορούν να πάρουν τηλέφωνο και να βοηθηθούν. Θα βάλω το link στην περιγραφή
Αλλιώς ξαναλέω τη διεύθυνση stopbullying.gov.gr/help. Και εκεί υπάρχουν τηλέφωνα επικοινωνίας χωρίς χρεώσεις για όλους. Ευχαριστώ που με παρακολουθήσατε. Θα το πω άλλη μια φορά, η δύναμη είναι στο μυαλό. Έλεγξε το μυαλό σου και μπορείς να κάνεις τα πάντα. Να είστε όλοι υγιείς. Να είστε καλά.